Θα κάνουμε μία μικρή επίδειξη της λειτουργίας ενός GSM ρελέ, μάλλον δύο GSM ρελέ. Έχουμε συνδέσει το ένα με ένα θερμοστάτη χώρου και θα δώσουμε εντολή μέσω κάποιου SMS που θα στείλουμε στην κάρτα SIM, η οποία είναι τοποθετημένη στη συσκευή GSM Control. Αυτή η συγκεκριμένη είναι εναλλασσόμενο ρεύματος, υπάρχει και σε 12V με μετασχηματιστή. Μπορούμε να κάνουμε την επιλογή που θέλουμε ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε το GSM ρελέ, είναι αυτή η συσκευή, τα δύο τα ρελεδάκια, ο μετασχηματιστής, η κάρτα SIM που έχει τοποθετηθεί μέσα. Έχουμε συνδέσει παράλληλα ένα θερμοστάτη χώρου για να δώσουμε εντολή να ανάψει το καλοριφέρ, παράδειγμα, ή μπορεί να θέλουμε να ανάψουμε το κλιματιστικό, το θερμοσύμφωνο, να ανάψουμε τα φώτα στο σπίτι μας, ό,τι μπορούμε να σκεφτούμε δηλαδή. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λειτουργεί, είναι υποτάσσει το GSM Control, ανάβει η ενδεικτική λιχνία ότι λειτουργεί, αναβοσβήνει το δίκτυο του σήματος της κινητής τηλεφωνίας, της κάρτας SIM. Τα τζαμπεράκια είναι στο on, να το ρυθμίσουμε βάσει SMS. Λοιπόν, καταρχήν ο θερμοστάτης είναι στη θέση on και το ρυθμίζουμε από το σπίτι μας. Τώρα που είμαστε να ανοίξει, τσακ, άναψε το λαμπάκι, άναψε και η διεκτική λιχνία. Η ενδεικτική λιχνία που έχουμε δίπλα την έχουμε στη θέση του καυστήρα. Ας υποθέσουμε ότι το λαμπάκι το δεύτερο είναι ο καυστήρας. Αυτή τη στιγμή και ο καυστήρας, διότι ανοίξαμε το θερμοστάτη χώρου. Όταν θα κλείσουμε το θερμοστάτη χώρου ή θα έχουμε πιάσει ήδη τη θερμοκρασία την επιθυμητή, τσακ, κλείνει και ο καυστήρας. Λοιπόν, τώρα πείτε για παράδειγμα πως έχουμε φύγει από το σπίτι, είμαστε weekend παράδειγμα στο Μπάσκο και θέλουμε όταν γυρίσουμε σπίτι μας να βρούμε ζεστό το χώρο μας και να βρούμε και ζεστό νερό, να κάνουμε ένα μπανάκι στο υδρομασάζ το οποίο έχουμε στο σπίτι μας. Λέμε τώρα, λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε? Έχουμε ήδη ρυθμίσει μια λίστα αριθμών τηλεφώνων την οποία θέλουμε να εξυπηρετεί το GSM Control και παράδειγμα έχουμε βάλει το κινητό μας. Πηγαίνουμε, στέλνουμε ένα SMS κάποια εντολή ότι θέλουμε να ανοίξει το GSM ρελέ νούμερο 1, γιατί η συσκευή συγκεκριμένη μας δίδει δύο εξόδους και έχουμε πολλαπλές επιλογές. Δίνουμε την εντολή on στο GSM Control αποστέλλοντας ένα απλό SMS στον αριθμό της κάρτας SIM την οποία βρίσκεται μέσα. Ο θερμοστάτης χώρου είναι κλειστός, γιατί λείπουμε, είναι κλειστό, είναι στο off όλα, τσακ, έφτασε, ήδη πρωτού φτάσει το SMS, μόλις μας λέει ότι παραδόθηκε, ήδη η εντολή πήγε στο control και από εκεί στη συνέχεια πήγε στο θερμοστάτη χώρου και από το θερμοστάτη χώρου φυσικά πήγε στον καυστήρα μας. Το μήνυμα λέει παραδόθηκε και μας ήρθε και μήνυμα επιβεβαίωσης ότι out 1, δηλαδή το ρελέ 1 είναι on. Ok. Μας ήρθε και γραπτό μήνυμα από την κάρτα SIM την οποία έχουμε τοποθετήσει μέσα και μας διαβεβαιώνει πως ήδη το νερό ζεσταίνεται και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το χαμάμ. Λοιπόν, να σοβαρευτούμε. Στέλνουμε και ένα μήνυμα ακόμη. Παράδειγμα, θέλουμε να κλείσει το καλοριφέρ μας για παράδειγμα. Στέλνουμε την εντολή στο ρελέ 1 ότι θέλουμε να κάνει off. Κάνουμε αποστολή πάλι το μηνυματάκι μας στη συσκευή GSM Control και στο νούμερο της κάρτας SIM την οποία υπάρχει μέσα. Το κάνουμε αποστολή κυρίες και κύριοι και τσακ, το μήνυμα έφυγε. Τσακ και το ρελέ έκλεισε το ρεύμα που επιστρέφει προς τον καυστήρα για θέρμανση. Μας ήρθε και επιβεβαίωση πάλι ότι out 1 is off. Ok. Λοιπόν, αυτή ήταν μια σύντομη παρουσίαση από μένα με πολύ αγάπη στο γιο μου.